Για πρώτη φορά νιώθουν το διχασμό. Η ουσία που τους ένωσε, πλάσμα μητρικό με αίμα ανακατεμένο, γνώριζε την πρώτη ήττα της μπροστά στο κορμί της γυναίκας. Η Αμαλία δεν έχει αποφασίσει. Ποιο από τα αδελφικά κορμιά θα πάρει, να το οδηγήσει σε άλλη ένωση, βαφτισμένη και αυτή σε υγρά, όχι όμως το αίμα και το πλάσμα, αλλά στην όξινη βλένα της γυναίκας και το υπόλευκο σπέρμα του ανδρός. Θοδωρέ. Θοδωρέ. Αμαλία. Πού είσαστε? Θοδωρέ. Αμαλία. Πώς σε λένε? Θόδωρο. Εσένα? Βούλη. Από πού είσαι? Από την Ήπειρο. Από χωριό. Κι εγώ από τα Γιάννενα είμαι. Τι δουλειά κάνεις? Αστιφύλακας. Δόκιμος στα μάτια. Καλά είναι, μόνο που πρέπει να δέρνεις. Και? Κάποιοι πρέπει να το κάνουν κι αυτό. Εσένα δεν σου πάει. Πού το ξέρεις? Το ξέρω.
Η αμαλία δεν γυρίζει καθόλου το πρόσωπο από το δέντρο. Να μην ειδωθούν τα πρόσωπα και χαθεί το λεπτό ένδυμα της συστολής. Να μην ενωθούν τα στόματα και μιληθεί ο πόθος. Να μην σφραγιστούν οι καρποί και κλείσουν μέσα τους τη βλάσφημη επιθυμία. Όλα να τελεστούν στο σκούρο χρώμα της άγνοιας. Να λάμψει ερήμην τους η αμαρτία. Πάρε μου την ψυχή μου ή πάρε μου το πάθος. Γέ μου, αίμα δικό μου και ακριβό. Την ώρα που γεννιέται ο άνθρωπος, μια χαραματιά τραβιέται στον άβακα του χρόνου. Και δεν έχει σημασία πόσο έζησε ο άνθρωπος, αλλά μόνο πόσο μπόρεσε να δει. Κάτι σαν ανάμνηση, σαν ζωή που πρώτα χαρίζεται και μετά μετανιώνει. Παππού, εσύ είσαι παππού? Η φυσική κατάσταση του ανθρώπου είναι η διπλότητα, με 2 κεφάλια, 4 χέρια, 4 πόδια. Είναι ο κανονικός άνθρωπος. Και έτσι αρχίζει η ζωή, έξω από το χρόνο. Και όταν ενσερχόμαστε σε αυτόν, όταν η αόριστη ύπαρξη παγιώνεται σε ύπαρξη μοναδική, που αυτή πια θα αναλάβει το άγος της ζωής, ερχόμαστε χωρισμένοι στα 2 και αναζητούμε σε όλον αυτόν τον χρόνο που ονομάζεται ζωή, το άλλο μισό που μας λείπει. Και όσο δεν υπάρχει, πόνοι και οδύνες χαράζουν τη μέρα μας. Και όταν πια εγκαταλείπουμε το χρόνο για να δοκιμάσουμε και πάλι το άχρονο, αν εν τω μεταξύ έχουμε βρει το άλλο μισό, κάνουμε μαζί τη διαδρομή. Αν όχι, πράγμα που είναι και το πιθανότερο, το αναζητούμε και μετά. Έτσι εξηγείται και η διαφορά στα πρόσωπα των πεθαμένων, που άλλοι πεθαίνοντας έχουν μια γαλήνη στο παγωμένο πρόσωπο και καμία ουλή δεν χαράζει το πρόσωπο, και άλλοι αποτυπώνουν για πάντα μια απέραντη αγωνία στα άκαμπτα χαρακτηριστικά. Παππού, πού είσαι? Δεν σε βλέπω. Και καθώς την ώρα που γεννιόμαστε αποχωριζόμαστε το μητρικό σώμα, ο χωρισμός αυτός που σφραγίζει το τέλος της διπλότητας αφήνει μέσα μας 2 σημάδια. Το ένα ονομάζουμε επιθυμία και εκτείνει τις ρίζες του στο μέλλον. Το άλλο ονομάζεται μνήμη και κατοικεί στο παρελθόν. Έτσι κι εσείς. Ο ένας γεννήθηκε να θυμάται, ο άλλος γεννήθηκε να επιθυμεί. Είχατε την τύχη να συνεχίσετε να ζείτε τη διπλότητα και μετά τον τοκετό. Και ο πόνος κοινός. Όταν περισσεύει, να μοιράζεται. Παππού, παππού, πού είσαι? Όμως όλα θα ανατείλουν ξαφνικά. Και τότε ούτε πρωτοτόκια, ούτε υστεροτοκία.
Ο ήλιος θα ζεστάνει με νέο τρόπο τον κόσμο και όλα θα έχουν ντυθεί ένδυμα νέο. Και ο τρόπος των ανθρώπων να είναι δεν μοιάζει με τον τρόπο των ανθρώπων που ήταν. Μέταλλα τότε θα φέρουν οι καρποί να σφραγίσουν την ένωση. Και ο διχασμός θα πάψει να είναι διχασμός, καθώς τους ανθρώπους θα ενώσει το σάλιο του τέκτονα. Γιατί όταν ανατέλει μια ζωή, μια χαρακιά τραβιέται στον άβακα του χρόνου. Ο δάσκαλος με την κοιμωλία και εμείς ζητούμε να λύσουμε την άλυτη εξίσωση. Παππού, πού είσαι παππού? Μίλα μου. Έχω την υποψία ότι εμείς δεν είμαστε δυο δίδυμοι αδερφοί. Ότι κάτι άλλο είχε στο νου σου όταν έγραφες την ιστορία σου. Από την πρώτη κιόλας σελίδα, με εκείνη τη φωνική πάλι που συμβαίνει ανάμεσα σε μένα και στον αδερφό μου. Τη στιγμή ήδη του τοκετού. Δεν μου φαίνονται και πολύ αληθοφανή τα όσα γράφεις. Έχεις δίκιο, δεν είναι καθόλου αληθοφανή. Άλλωστε νομίζω πως ούτε η αληθοφάνεια ούτε η πιστότητα είναι αρεταία στο συγγραφέα. Και αν ο συγγραφέας θέλει να φτάσει στην αλήθεια, πρέπει να υπονομεύσει αυτή την αληθοφάνεια. Ας είναι όμως. Γι' αυτό μου είπες και σε αυτό έχεις δίκιο. Δεν είστε αδέλφια, δεν είστε καν δίδυμοι, δεν είστε τίποτα. Είστε ένα πρόσωπο, ενιαίο, αλλά όπως πάντα συμβαίνει, είστε ένα πρόσωπο διχασμένο. Και όλο το βιβλίο είναι ακριβώς μια αλληγορία για τον διχασμό του ανθρώπινου προσώπου. Γιατί όμως όλα αυτά? Γιατί παραδείγματος χάρη μας βάζεις να εμπλεκόμαστε στη φωνική αυτή πράξη την ίδια ώρα που γεννιόμαστε? Γιατί εγώ μοναχός και ο Θόδωρος αστιφύλακας των ΜΑΤ? Γιατί όλη αυτή η κωμωδία? Είπαμε όχι αληθοφάνεια, αλλά ούτε και εμπεγμός νομίζω στον αναγνώστη. Καλά το λες, παθητέ. Εμπεγμός, δηλαδή παιχνίδι. Όλη η λογοτεχνία είναι ένα παιχνίδι. Ένα παιχνίδι όμως που δεν είναι καθόλου διασκεδαστικό και όπως είπαμε προηγουμένως, καθόλου πιστικό. Δεν το καταλαβαίνω αλήθεια αυτό. Γιατί μια ιστορία δεν πρέπει να είναι πιστική? Σε τι βλάπτει να έχουμε αληθοφανή πρόσωπα, πιστευτούς ήρωες, πιστικές καταστάσεις? Δεν βλάπτει ακριβώς. Απλώς, τις περισσότερες φορές, αυτή η πιστικότητα γίνεται σιρήνα και μαυλίζει τον συγγραφέα. Η σαγήνη της αυτή λοιπόν είναι που είναι επικίνδυνη. Αντί ο συγγραφέας να προχωρήσει στο βάθος των πραγμάτων, αγνοώντας τα στολίδια της πιστικότητας, αντί να αναδείξει αυτό που κρύβεται κάτω από τις σχέσεις και τις καταστάσεις, αυτές που βρίσκονται μέσα αλλά και έξω από το κείμενο, αρχίζει να ενδιαφέρεται για την επιφάνεια, για το λούστρο που σκεπάζει τα πράγματα και τα συσκοτίζει. Προσπαθώντας λοιπόν να γίνει πιστικός, γίνεται αβαθής. Για πες μου, τι σε παρακίνησε να μας παρουσιάσεις έτσι? Εννοώ με αυτή τη σχέση αίματος, αυτά τα επαγγέλματα, αυτή τη διαδρομή ζωής. Δεν βλέπεις πως είναι λιγάκι κραυγαλαίο? Ένας κακός αστυνομικός των ΜΑΤ, ένας καλός μοναχός. Πολύ δεν πάει. Θα ήταν έτσι αν διάβαζε κανείς την ιστορία σχηματικά. Αν την έβλεπε δηλαδή σαν απλοϊκό σύμβολο που θα παρέπεμπε σε καλούς και σε κακούς. Όμως δεν είναι καθόλου έτσι. Στο είπα και προηγουμένως. Εσύ και ο αδερφός σου είστε οι διαφορετικές πλευρές του ίδιου ανθρώπινου προσώπου. Και όπως ξέρεις, τίποτα στον κόσμο ή στη φύση δεν είναι μόνο μαύρο ή άσπρο. Κατά πόσο μάλλον ο άνθρωπος. Και η αμαλία? Τι είναι η αμαλία? Γυναίκα που δίνεται σε δύο διαφορετικούς άντρες ή γυναίκα που γνωρίζει και τις δύο πλευρές του ίδιου ανδρικού προσώπου? Ούτε το ένα ούτε το άλλο, ποθητέ. Η αμαλία είναι γυναίκα. Συνοψίζει την πρόκληση, τη δοκιμασία της αμαρτίας. Γίνεται αιτία για τις πιο βασανισμένες ενοχές της δικές σου και ταυτόχρονα αιτία για το πιο μεγάλο πάθος του αδερφού σου. Ξεκινώντας από την πρώτη, την αναπόφευκτη ανακάλυψη του έρωτα, φτάνει στην πιο ολοκληρωμένη εκδοχή του, την ολόκληρη επιθυμία, που πάντα, θέλοντας και μη θέλοντας, προϋποθέτει και συνοψίζει την αίσθηση της παρανομίας. Και εσύ ο παντοδύναμος αφηγητής, ή πρόσωπο που συμμετέχει και συμπάσχει στις περιπέτειές μας, εννοώ τις ψυχικές? Είτε το θέλει, είτε όχι, ο συγγραφέας είναι φύση διπλή. Δημιουργός και δημιούργημα. Πλάστης και πλάσμα. Πρέπει λοιπόν να ξεπερνά όχι μόνο το προσωπικό του βίωμα, αλλά και να απομακρύνεται από τη βιωματική εμπειρία, εννοώ τη νοητική, που γέννησε το κείμενο. Διαφορετικά, μένει εγκλωβισμένος στο στενό κόσμο της προσωπικής του εμπειρίας και δεν μπορεί να εκφράσει το καθολικό πράγμα που είναι η λογοτεχνία.
Ποτέ μου δεν αμφέβαλα. Ήξερα πως επιτηρούσες. Κι όταν το βλέπα κι όταν δεν το βλέπα, σι επέβλεπες παντού γύρω μου και σιωπούσες. Όμως τώρα μίλα μου. Μίλησέ μου. Πες, στείλε σημάδι. Δείξε μου ότι υπάρχεις. Σώσε τον αδερφό μου. Δεν ήταν αυτός που κίνησε το ματωμένο πόδι του, ούτε εκείνος που τύλιξε τον ματωμένο λόρο. Δικό σου θέλημα ήταν. Μίλα μου. Φανερώσου. Τώρα. Σώσε τον. Αποκαλύψου τώρα, εμφανίσου. Θέλω να σε δω. Όπως στη σάλα με τα βαριά έπιπλα, εις τον μαύρο ιερό βράχο. Αυτό που χρόνια ευχήθηκα με τον πιο τρελό μου πόθο να είναι, ας αποκαλυφθεί, ας λάμψει η γλυκιά αντανάκλαση. Όλο το χρέος δικό μου, δικιά μου και εξόφληση. Ξέρω πως για σένα ούτε πρώτος ούτε δεύτερος, ούτε πρωτοτόκια ούτε υστεροτοκία. Πάρε τον δεύτερο, άσε τον πρώτο. Όμως τώρα μίλα μου, φανερώσου, σώσε τον. Σώσε τον, Θοδωράκι μου.